και κουβαρίστρες, βελονάκια και ψηλικά πολλολογιό. Πήρα δρόμους και σοκάκια την αγάπη μου να βρω. Έλα. Σε μια γειτονιά είχα μια αγαπητικιά, 10 χρόνια πάνε τώρα που δεν τη ξαναδά πια. Και μιας αγάπης το χατί με έκανε τραγουδίστη και ζητιάνο αχ και διαβάτη και φτωχό πραγματευτή. Γεια μου πάλι απόψε. Πέστε μου κυρές, παντρεμένες γριές και έννοιες, η δικιά μ' αγάπη πούνε και χαλάλι πραγματιές. 3 χαλάλι. Αχ, αυτός ο αργαλιός σου με τρελαίνει πω, σαν περνώ απ' το στενό σου του διαόλου θηλυκό. Κι όλη μέρα τακ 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 τουκ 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 το πέταλο σου κάνει και το πανί σου η απατή σου σε πειρασμό με βάνει. Γιώργη, έλα Νικόλα, πες μας βρε πως είναι η γυναίκα που σ' αρέσει, πες μας. Και η γυναίκα που μ' αρέσει και με τύρανα ο καμάν, έχει δάχτυλι μέση, μάτια καστανά. Και τι άλλο έχει Γιώργο, τι άλλο? Έχει μια καρδιά χρυσάφι, έχει σώμα λιγερό και μου πώς θα τον αντέξω το δικό της το καημό. Έλα ρίξει, Και καημό. ρίξει, έλα. Και μπορείς να ησυχάσεις. Έλα γρήγορα. Δεν μπορώ να ησυχάσω, δεν μπορώ να κοιμηθώ, αν μου φύγει και τη χάσω, αχ θα τρελαθώ. Θα τρελαθεί Ρούσο, θα τρελαθεί λέει, άκου πράγματα. Μην τρελαίνεσαι Γιώργο μου, μην τρελαίνεσαι. Γιατί Νικόλα? Μην τρελαίνεσαι σου λέω, δεν αξίζει τον κόπο. Γιατί? Μην επιμένεις να με ρωτάς γιατί θα σου πω. Μα θέλω να μάθω. Θυμάσαι πέρυσι που πήγαμε στην Αμερική Αμέ. και αγόρασες ένα παπαγαλάκι που μιλούσε? Οπα. Πέρασα έξω από το σπίτι σου προχθές και το είδα κρεμασμένο. Ανάποδα, Ανάποδα ξενάποδα αυτό συνέχισε και μιλούσε. Της τα είπε όλα. Μου τα είπε εμένα, μου τα είπε. Για πες τα εσύ να τα μάθουν οι υπόλοιποι, να καταλάβουν γιατί σου λέω ότι δεν αξίζει τον κόπο. Ρε πήρα ένα παπαγάλο που ξέρε τα ελληνικά και τον είχαμε στο σπίτι να μου λέει τα μυστικά. Στα έλεγε όλα Γιώργο. Όλα τα μυστικά. Όλα Νικόλα. Δεν σου κρύβε τίποτα. Τίποτα. Το τελευταίο μυστικό στο είπε. Για πες το λοιπόν. Βρε και μου λέει Ναι. ο παπαγάλος μες στο σπίτι μπαίνει κι άλλος. Μες στο σπίτι μπαίνει κι άλλος, ένας παπάς πολλά μεγάλος. Γιώργο, Έλα. μη μου πεις πως πίστεψες στον παπαγάλο γιατί θα τρελαθώ. Δεν το πίστευα ο δόλιος και τον ξαναρωτώ, πριν σκοτώσω τη γυναίκα που λατρεύω και αγαπώ. Πάντως οι εφημερίδες ότι έκανε ο Καραγιώργης φωνικό δεν γράψανε. Άρα
Ξαναρώτησες τον παπαγάλο και σε καθησύχασε, έτσι. Όχι ακριβώς. Δηλαδή. Ναι, δηλαδή. Βρε και μου λέει ο παπαγάλος, στην τολάπα μέσα είναι ο άλλος. Στην τολάπα μέσα είναι ο άλλος. Ένας παπάς πολλά μεγάλος. Γιώργο! Έλα Νικόλα. Εσύ την τουλάπα την άνοιξες? Την άνοιξα Νικόλα. Και ήτανε μέσα ο αθεόφοβος. Μέσα. Καλά, τι δουλειά είχε μες στην τουλάπα, ρε παιδί? Μάλλον αγιασμό έκανε Νικόλα. Αγιασμό, Μάλλον. Όταν άνοιξες, βρε Γιώργο, την τουλάπα και τον είδες μέσα, τι έκανες τότε? Τι έκανα? Ναι, τι έκανες? Τι έκανα? Ναι, πες μου σε παρακαλώ, τι έκανες? Την ξανάκλεισα Νικόλα. Με την εκκλησία τα βάζουμε. Ποτέ.